Αυτό τώρα μια φορά δικάστηκε ένα ισόβια. Τον πήγαν στη φυλακή, του λένε: Γιά, δεν έχουμε κελιά για κάθε ισοβίτη ένα, και θα πα μαζί με έναν άλλο. Πα είστε δυο. Δεν έχω εγώ πρόβλημα. Καλιά του λέει που θα είμαστε δυο, να μπορούμε να αλλάζουμε και μια κουβέντα. Τον πήγαν λοιπόν στη φυλακή, μόλι λοιπόν μπαίνει στο κελί, τον εθωρεί ο άλλο ισοβίτη, λέει: Καλώ τον ε. Θα σκότωσε εσύ πολλού. Λέει: Εγώ δεν έχω τέτοια ένστικτα. Εγώ είμαι πάει τυχαία. Γίνεται μωρέ, του λέει, λες τυχαία. Γίνεται μωρέ τυχαία να είσαι στη φυλακή. Ναι, του λέει, εγώ είμαι από τυχαίο περιστατικό. Τυχαίο εντελώς. Λέει, δηλαδή. Του λέει, γεια. Εγώ είχα ένα πρόβλημα. Που ήταν μεγάλο πρόβλημα. Είχα φάει όλα μου τα λεφτά. Στους γιατρούς. Δηλαδή, του λέει, δεν πρόβλημα έχεις. Εγώ του λέει, να πούμε, την ήθελα εδώ καμιά όμορφη κοπελιά, δε λόγω να πούμε η παντέρ μου. Ναι. Έτσι, είτε αν του λέει αυτό. Είτε του λέει η Λέσπος είναι. Σαν πως είχα ένα ξύλο στο πατελόνι μέσα. Και είχα πάει σε 15 γιατρούς και δεν είχα βρει θεραπεία μέχρι που πήγα στη Γαλλία. Γαλλία να πούμε ρε παιδί μου, επιστήμονες οι άνθρωποι. Βρήκα και πέρα ένα γιατρό και μου έκαμε 3 δαχτυλίδια και μου τα πέρασε. Ένα στη βάση, ένα στη μέση και ένα στην πάνω πάντα. Και μόλις θέλα διονγκωθεί, ας πούμε, με πιέζαν τα δαχτυλίδια. Και ηρεμούσα. Και ηρεμούσα και δεν είχα κανένα πρόβλημα και να βγω και οπουδήποτε να πάω και τα λοιπά. Έτσι, είδα έτσι. Έτσι, μέχρι που μια φορά με είχε καλέσει ένας φίλος μου σε κάτι καλλιστεία, του αντένα τα καλλιστεία, και είχα πρώτη θέση. Πρώτη θέση. Και κάθομαι εδώ και να πούμε και θωρώ. Και μια στιγμή σπούνε τα δαχτυλίδια και σκοτώνουνε δύο φιναλίστ και έναν καρσόνι.